Γεια σε όλους, είμαι ο Θάνος και σήμερα θα μάθουμε τα βασικά της φωτογραφίας. Εάν θες να βγάζεις τέλειες φωτογραφίες ή γενικότερα θέλεις να καταλαβαίνεις έννοιες που έχουν σχέση με την κάμερα, τότε αυτό το βίντεο είναι για σένα. Και ξεκινάμε με το διάφραγμα. Το διάφραγμα ή αλλιώς KEF ορίζει το πόσο φως περνάει στον αισθητήρα, καθώς και επηρεάζει και το βάθος πεδίου. Δηλαδή, το πόσο θολές ή καθαρές είναι οι περιοχές μπροστά και πίσω από το αντικείμενο που φωτογραφίζουμε. Μικρές τιμές, όπως το f1,8, κάνουν το φόντο μας λίγο πιο θολό και όμορφο, ενώ μεγαλύτερες τιμές, όπως το f11 για παράδειγμα, έχουν μεγαλύτερη εστίαση σε όλη τη φωτογραφία. Στη συνέχεια, έχουμε την ταχύτητα κλίστρου. Η ταχύτητα λοιπόν καθορίζει το πόσο γρήγορα ανοίγει και κλείνει το κλίστρο της κάμερας. Εάν η ταχύτητά μας είναι γρήγορη, τότε η φωτογραφία μας θα βγει ας πούμε πιο παγωμένη, σαν να έχει σταματήσει ο χρόνος. Αν από την άλλη η ταχύτητά σου είναι αργή, τότε η φωτογραφία πολύ πιθανόν να έχει μία κίνηση. Όπως το διάφραγμα επηρεάζει το πόσο φως μπαίνει στην κάμερά μας ανάλογα με τις τιμές που το δίνουμε, έτσι και η ταχύτητα αντίστοιχα. Όσο πιο αργή ταχύτητα έχουμε, τόσο περισσότερο φως προλαβαίνει να μπει μέσα στην κάμερα. Ενώ όσο αυξάνουμε την ταχύτητα, τόσο λιγότερο φως μπαίνει. Και στη συνέχεια έχουμε το ISO. Το ISO επηρεάζει την ευαισθησία του αισθητήρα στο φως. Όταν για παράδειγμα θα βρεθείς σε ένα σκοτεινό περιβάλλον, τότε θα χρειαστεί να αυξήσεις τα ISO σου ώστε η φωτογραφία σου να γίνει πιο φωτεινή. Ωστόσο, όσο περισσότερο αυξάνεις τα ISO, τόσο μεγαλύτερη και η πιθανότητα να προσθέσεις θόρυβο στην εικόνα ή αλλιώς κόκο, με αποτέλεσμα η εικόνα σου να μην είναι τόσο καθαρή. Και μετέπειτα έχουμε την έκθεση ή αλλιώς και exposure. Η έκθεση είναι η ισορροπία μεταξύ όλων αυτών που προαναφέραμε, δηλαδή του διαφράγματος, της ταχύτητας κλίστρου και των ISO, για να καταφέρουμε να έχουμε μια σωστή φωτεινότητα στη φωτογραφία μας. Εάν αυτή η ισορροπία είναι υπερβολικά φωτεινή, τότε έχουμε υπερέκθεση ή αλλιώς overexpose. Ενώ από την άλλη, εάν είναι πάρα πολύ σκοτεινή, έχουμε υποέκθεση ή αλλιώς underexpose. Για να σε βοηθήσω να καταλάβεις ωστόσο λίγο καλύτερα όλα αυτά που είπαμε, πάμε να τα δούμε και στην πράξη. Έστω ότι θέλω να φωτογραφίσω το κινητό μου αυτή τη στιγμή. Πρώτα, θα ρυθμίσω το διάφραγμά μου. Μιας και έχω έναν φακό που έχει ένα πολύ μικρό διάφραγμα, θα το εκμεταλλευτώ για να κάνω τη φωτογραφία μου λίγο πιο εντυπωσιακή, κάνοντας το background λίγο πιο θολό. Οπότε, θα ρυθμίσω το διάφραγμά μου στο 1,8. Η επόμενη κίνηση που θα κάνω είναι να ορίσω την ταχύτητα του κλίστρου. Μιας και έχω ένα στατικό αντικείμενο που δεν πρόκειται να μετακινηθεί, μπορώ να παίξω στο όρο της ταχύτητας, όπου πιστεύω ότι δεν θα βγει κουνημένη. Μια τέτοια ταχύτητα για μένα μπορεί να είναι το 1/50. Και αφού έχω φτιάξει όλες μου αυτές τις ρυθμίσεις, βλέπω ότι η φωτογραφία μου είναι σχετικά σκοτεινή και αυτό μου το αποδεικνύει και η μπάρα της έκθεσης στην κάμερά μου. Για να έχουμε μια σωστή έκθεση λοιπόν, θα πρέπει αυτή η μπάρα να πάει πιο κοντά στη μέση και ο μοναδικός τρόπος για να το κάνουμε αυτό, μιας και έχουμε φτάσει στην ταχύτητά μας στα επιτρεπτά μας όρια, είναι να ανεβάσουμε μόνο τα ISO και καταλήγουμε σε ένα πολύ πιο τεχνικά σωστό αποτέλεσμα. Αυτά ήταν λοιπόν τα βασικά για να καταλαβαίνεις τις έννοιες και τις βασικές ρυθμίσεις στη φωτογραφία, αλλά όσο και θεωρεί να μάθεις, αν δεν πάρεις την καμερούλα σου και να πας έξω να πειραματιστείς, δεν θα τα μάθεις τόσο γρήγορα. Μέχρι την επόμενη φορά, το καλό που σου θέλω να έχεις δοκιμάσει όσα είπαμε και στην πράξη. Εάν σου άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, μια εγγραφή και αν έχεις κάποια απορία, θα χαρώ να στελείωσω στα σχόλια. Είμαι ο Θάνος Δημάς και τα λέμε στο επόμενο.